Σταύρο, κυρίες και κύριοι, Νίκος Σταύρου. Εγώ το ήξερα ότι είναι καλός ο Νίκος, γιατί είναι ένα γυράδικο σου ζωγράφου. Διαφήμιση, sponsor μέσα. Ο επόμενος ομιλητής είναι χημικός και δεν ξέρω αν το προσέξατε, είναι ο μόνος... τι είναι αυτό που ακούγεται? Α, είναι το άλλο μικρόφωνο, ναι, το χιλόφωνο. Λοιπόν, είναι ο μόνος ομιλητής απόψε, ο οποίος στη λίστα στο ίντερνετ έχει δίπλα και υποψήφιος δόκτωρ. Που γενικά για μένα το διδακτορικό είναι σαν το ποδήλατο γυμναστικής. Είναι κάτι που θα ήθελα να το έχω ακόμη και αν δεν το κάνω ποτέ. Απαραίτητα. Και σε αυτό το σημείο θα ήθελα να δώσετε ένα πάρα πολύ δυνατό χειροκρότημα για τον Στράτο Ασμέλη. Καλησπέρα. Μεταξύ μας νιώθω λίγο αμήχανα. Από τη βραδιά του ερευνητή έχουν περάσει τόσοι και τόσοι αξιόλογοι επιστήμονες που έχουν παρουσιάσει εντυπωσιακές εφαρμογές των επιστημών. Εγώ σήμερα ήρθα, πώς να σας το πω, να σας μιλήσω για ανομαλίες, για επιμήκυνση και για πράγματα που προκαλούν πονοκέφαλο. Μπαίνω κατευθείαν στο ζουμί. Βρισκόμαστε στο 1951. Ένας τύπος με το όνομα Towns, στα ελληνικά θα μπορούσαμε να το πούμε πολίτη, επισκέπτεται την Ουάσιγκτον DC με στόχο να συναντηθεί με κάποιους αξιωματικούς του ναυτικού για να συζητήσουν τρόπους αξιοποίησης των μικροκυμάτων για την καλύτερη επικοινωνία του στρατού. Εκεί, κάποια στιγμή, σκεπτικός όπως ήταν, κάθισε σε ένα παγκάκι και εμπνεύστηκε κάτι που άλλαξε την ιστορία της ανθρωπότητας. Τα Μέιζερ. Το όνομα Μέιζερ, που μάλλον δεν σας λέει και πολλά, είναι ακρονίμιο και στα ελληνικά σημαίνει ενίσχυση μικροκυμάτων με εξαναγκασμένη εκπομπή ακτινοβολίας. Πρακτικά πρόκειται για προάγγελο των Λέιζερ. Η διαφορά στο πρώτο γράμμα μεταξύ Λέιζερ και Μέιζερ έχει να κάνει ότι τα μεν πρώτα αναφέρονται στα μικροκύματα, ενώ τα τελευταία στο φως. Το εντυπωσιακό είναι ότι και μετά την πρώτη ανακάλυψη των Λέιζερ, ο ίδιος ο Towns αμφισβητούσε για το αν μπορούν να αξιοποιηθούν εμπορικά. Ο τύπος θα έπρεπε να είχε κάνει μια συζήτηση πρώτα με τον Νίκο Χορταρέα ή έστω με τον Βασίλη Λεβέντη. Ως γνήσιος πολίτης, σε ρόλο Γιάννη Δράκου, φέρεται να είχε πει: και τι εννοείς που να πάρει ότι αυτό το μαραφέτη θα φτάσει να βρίσκεται σε κάθε σπίτι? Σε κάθε σπίτι. Ακόμη και στη σημερινή Ελλάδα, με τα τόσα προβλήματα. Αχ, δεν τα βλέπω καλά τα πράγματα. Έχω μοιοπία. Και μια και ο λόγος για μοιοπία, να πούμε ότι μία από τις εφαρμογές των λέιζερ είναι και για να μπορούν να βελτιώνουν προβλήματα όρασης. Μοιοπία, αστιγματισμός, πρεσβειοπία, αμβλιοπία και τόσα άλλα προβλήματα αντιμετωπίζονται αποτελεσματικά πλέον με τα λέιζερ. Συγγνώμη που ξεφεύγω πάλι, αλλά όποτε μιλήσω για αμβλιοπία, θυμάμαι έναν παλιό μου μαθητή, τον Αντώνη. Ο Αντώνης ήταν ένας απερίγραπτος τεμπέλης. Ο τύπος αξιοποιούσε όλη του τη δυναμικότητα για να επινοεί τρόπους να τεμπελιάζει. Κάποια στιγμή, στα τέλη της τρίτης λυκείου, αποφάσισε να δώσει εξετάσεις. Η σχολή όμως που ήθελε να μπει προαπαιτούσε να περάσει και κάποιες οφθαλμολογικές εξετάσεις. Πήγε λοιπόν χαρούμενος να περάσει και επέστρεψε κομμένος. Μας μάζεψε όλους να μας το ανακοινώσει. Έχω αμβλιοπία, μας είπε. Τι είναι αυτό? Ρώτησε η μαμά του. Η αμβλιοπία, της απάντησα, είναι αυτό που στην καθομιλουμένη ονομάζουμε lazy eye. Εκείνη μονολογώντας είπε: αχ βρε Αντώνη, ακόμη και το μάτι σου τεμπέλη μου. Η όραση ως αίσθηση είναι εξαιρετικά σημαντική, δεδομένου ότι το 80% των πληροφοριών που λαμβάνουμε βασίζονται σε αυτή. Η μοιοπία είναι μια διαπλαστική ανομαλία του ματιού, πρακτικά. Οι ακτίνες του φωτός, αντί να συγκεντρώνονται πίσω-πίσω στον αμφιβληστροειδή, συγκεντρώνονται λίγο πιο μπροστά και έτσι ο μύοπας κλείνει ελαφρώς τα μάτια για να καταφέρει να δει καλύτερα. Και η λέξη μύοψ προέρχεται από τις λέξεις μύο και όψ, δηλαδή κλείνω τα μάτια. Καταλαβαίνετε τώρα, γιατί στην ταινία Μάτια Ερμετικά Κλειστά κανείς δεν έβλεπε την ώρα για να... Στη μοιοπία, ο βολβός του ματιού είναι λίγο πιο μακρύς από τον φυσιολογικό. Η μοιοπία είναι πιθανότατα κληρονομική, αλλά βέβαια μπορεί να προκληθεί και από την παρατεταμένη μας εστίαση σε κάποια κοντινή απόσταση. Στη μοιοπία, πρακτικά,
μπορούν να κλειδώσουν οι μυς του ματιού, οι μυς εστίασης, και έτσι ο βολβός να γίνει λίγο πιο μακρύς. Άλλωστε γι' αυτό και οι μαμάδες, όταν διαβάζουμε συνέχεια, μας λένε «Μην διαβάζεις, παιδί μου, συνέχεια, θα τυφλωθείς». Γενικώς οι μαμάδες φοβούνται την τύφλωση από διάφορα πράγματα. Στο σημείο αυτό να επισημάνω ότι καμιά άλλη επιμήκυνση δεν προκαλείται από το παρατεταμένο διάβασμα. Πάμε τώρα να δούμε πώς τα λέιζερ καταφέρουν και σβήνουν τη μυοπία. Πρακτικά, μία επέμβαση με λέιζερ σκοπό έχει να φτιάξει, να μειώσει την οπτική ισχύ και να φτιάξει λίγο το σχήμα του κερατοειδή, δηλαδή του μπροστινού μέρους του ματιού. Ο κερατοειδής είναι κάτι σαν το τζαμάκι στο ρολόι, με τη μόνη διαφορά ότι δεν είναι επίπεδος, αλλά καμπύλος. Η επέμβαση αυτή που λέγεται φωτοαποδόμηση, στην ουσία αφαιρεί μέρος από τον ιστό στο μπροστινό μέρος του ματιού. Για να καταλάβουμε πρακτικά, μία διόρθωση 7,5 βαθμών μυοπίας θα αφαιρέσει περίπου 90 με 122 μικρόμετρα. Και εδώ να πούμε τι είναι το μικρόμετρο. Το μικρόμετρο είναι το 1/100,000 του μέτρου, δηλαδή μιλάμε για τρίχες. Τρίχες όμως που έχουν σημασία αν σκεφτεί κανείς ότι ολόκληρος ο κερατοειδής έχει πάχος μισό χιλιοστό. Τέλος, αν αποφασίσετε να κάνετε μια τέτοια επέμβαση, θα πρέπει να πάτε στον οφθαλμίατρό σας και να του μιλήσετε για το ιστορικό σας. Και ο κουμπάρος μου ο Φώτης, όταν το αποφάσισε, τον έστειλα σε φίλο οφθαλμίατρο. Πήγε λοιπόν και μέσα στην αγωνία του ρώτησε «Γιατρέ, έχω μυοπία». Και εκείνος του απάντησε «Σίγουρα, εδώ είναι κρεοπολείο». Καλό σας βράδυ. Ο Στράτος μας λέει, κύριε και κύριοι.